Δεν είναι και κανένα στο κέντρο, οπότε μπορεί να μην έχουν πάει από εδώ, να έχουν έρθει από εδώ. Οπότε αναγκαστικά θα κάνω τον γύρο. Όχι. Θα ρισκάρω λίγο. Ελάχιστα. Δεν έχουν έρθει από το κέντρο, θα με ανάψουν και θα πάω τα λυσακά μου. Ο άλλος έχει κάτσει πίσω. Δεν θα κόψω λάσπη. Ανέβα από εδώ. Πω. Να απομακρυνθώ. Πολύ καλό μπάτσα, πολύ καλό range. Μία 103. Μία 103 βαράει από εδώ. Μία 103 από μέσα από το βάλτο. Με πέτυχε εδώ πέρα. Το ντες μας πέτυχε από εδώ. Το μπατσάτ μας πέτυχε από εδώ. Μας βάρεσαν όλοι έτσι. Δεν μας άφησε κανείς. Παρηγορήτως δεν πήγα. Μόνο το 257 γιατί δεν μας έβλεπε. Μάζεψα από παντού. Μάζεψα από μπατσάτ, από ντες, από μία 103, από TAF 57 heavy, από face. Με βάρεσαν όλοι. Εντάξει. Όλοι καλά. Πήρανε λίγο ένα κομμάτι όλοι. Καλά πήγε αυτό. Ένα κομματάκι γνωρίσαμε στην τέτοια. Make a Wish Foundation ήμουν σε αυτό το game. Έδωσα λίγο HP παντού. Παραλάβατε ένα δέμα. Παραλαβεί. Σαψικιλιάς. Είσαι εδώ, αγορίνα μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο φίλος μου Νικολάκης μας έστειλε άλλα 11 κουτιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και τα ανοίγουμε ευθύς αμέσως. Λοιπόν, είναι μπλε, προφανώς δίνει και την τροποποίηση. Ωραία. Ούτως ή άλλως θα το παίρναμε αυτό το άρμα πίσω, οπότε θα έχουμε τουλάχιστον και καμουφλάζ έτοιμο. Nice. Λοιπόν, πάμε. Οι τεχνοτροπείς δεν μηδενίζουν τα κουτιά με τα τέτοια, φαντάζομαι. Για καντίνα. Μια μέρα προδομιακού. $500,000 credits, βεβαίως. Το. Τσου.
Αγορίνα μου. Αγορίνα μου. Κάθε φορά που στέλνεις κουτί, βλέπεις ότι κερδίζουμε